Σήμερα είναι μια ιστορική και μεγάλη μέρα. Σήμερα η παράταξη του ΠΑΣΟΚ επανέρχεται, ξαναγεννιέται, ξαναδημιουργείται, παίρνει όθηση και δύναμη να δώσει τον καλύτερό της σε αυτό, όχι επειδή η παράταξη του ΠΑΣΟΚ θέλει την εξουσία, αλλά επειδή ο λαός την καλεί ξανά να τον υπηρετήσει. Αυτό δείχνουν όλα τα αποτελέσματα, η εμπιστοσύνη του κόσμου, η αύξηση περίπου 40% της δύναμης του ΠΑΣΟΚ, όλη αυτή η αγάπη που έχουμε εισπράξει όλο αυτό το καιρό που περιοδεύσαμε ανά την επικράτεια. Είναι το βέλος που δείχνει πως το καράβι ξεκίνησε, πως το πέλαγος είναι μπροστά μας, πως εμείς παρά την τρικυμία που υπήρξε, παρά το γεγονός ότι περάσαμε τις συμπληγάδες πέτρες μεταξύ της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ, επιβιώσαμε. Και όχι μόνο αυτό, έχουμε και ένα εκλογικό αποτέλεσμα που δείχνει ότι ο κύριος Τσίπρας έστρωσε το κόκκινο χαλί στον κύριο Μητσοτάκη για να ξανάρθει με μια μεγάλη νίκη το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας και με μια συντριπτική ήττα το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Το μήνυμα, κατά τη δική μου προσέγγιση, είναι ότι ο κόσμος δεν εμπιστεύτηκε ως αξιωματική αντιπολίτευση και ως πόλο εξουσίας και επόμενης κυβέρνησης το ΣΥΡΙΖΑ, και γι' αυτό το λόγο και κατά αυτόν τον τρόπο τον κατέταξε στο πολιτικό σκηνικό. Την ίδια ώρα, αυξάνοντας τη δύναμη του ΠΑΣΟΚ, έδειξε και το βέλος ποια θα είναι η επόμενη αξιωματική αντιπολίτευση. Μέχρι τότε έχουμε δρόμο πολύ να διανύσουμε. Με ηρεμία, με σύνεση, κυρίως με ειλικρίνεια. Αυτό που λέμε, αυτό εννοούμε. Αυτό στο λαό μας θα πρέπει να γίνει το σήμα κατά τεθέν του ΠΑΣΟΚ, της ανανέωσης και της αναγέννησης. Σε ό,τι αφορά την προσωπική μου εκλογή, θέλω να πω μόνο ότι είμαι συγκινημένη, δεν έχω να πω τίποτα άλλο παρά μόνο να ευχαριστήσω θερμά όλο τον κόσμο για την εμπιστοσύνη, να ξέρουν ότι η εμπιστοσύνη αυτή είναι στους ώμους μου ένα τεράστιο βάρος ευθύνης και συνέπειας να συνεχίσω να παλεύω για αυτούς με ασυμβίβαστη φωνή. Αυτό δεσμεύομαι ότι θα κάνω για όλους τους Λαρισαίους, για όλες τις Λαρισαίες, για όλους τους Έλληνες, αδιακρίτως αν με ψήφισαν ή όχι. Τους αγαπώ όλους, τους έχω μέσα στην καρδιά μου και τους κουβαλάω μαζί μου συνέχεια.